Η NASA ξεκίνησε να επαναφέρει τον επιβλητικό πύραυλο Space Launch System και το διαστημόπλοιο Orion Spacecraft στην εξέδρα εκτόξευσης στη Φλόριντα, αφού ολοκληρώθηκαν οι απαραίτητες επισκευές. Οι μηχανικοί του προγράμματος Artemis 2 ξεκίνησαν τη διαδικασία στις 8 το βράδυ τοπική ώρα. Στη συνέχεια, η Αμερικανική Διαστημική Υπηρεσία θα προχωρήσει στις τελικές προετοιμασίες πριν ανοίξει το επόμενο παράθυρο εκτόξευσης την 1η Απριλίου. Ο τεράστιος πορτοκαλί και λευκός πύραυλος και το σκάφος Orion μετακινήθηκαν αργά από το κτίριο συναρμολόγησης στο Kennedy Space Center και διένυσαν με προσοχή περίπου 6,5 χιλιόμετρα μέχρι την εξέδρα εκτόξευσης 39B. Αν οι δοκιμές ολοκληρωθούν επιτυχώς, 3 Αμερικανοί αστροναύτες και ένας Καναδός θα κατευθυνθούν προς τη σελήνη, πραγματοποιώντας μία πτήση γύρω από τον φυσικό δορυφόρο της Γης. Η αποστολή, που αναμένεται να διαρκέσει περίπου 10 ημέρες, θα αποτελέσει σημαντικό βήμα προς την επιστροφή ανθρώπων στην επιφάνεια της σελήνης. Στα τέλη του προηγούμενου μήνα, η NASA εντόπισε πρόβλημα στη ροή ηλίου και αποφάσισε να επιστρέψει τον πύραυλο της αποστολής Artemis 2, βάρους περίπου 5.000 τόνων, στο κτίριο συναρμολόγησης, προκειμένου να διερευνήσει τη βλάβη και να προχωρήσει στις αναγκαίες επισκευές. Αυτό σήμαινε ότι μια εκτόξευση τον Μάρτιο δεν ήταν πλέον εφικτή. Πριν από αυτό το εμπόδιο, είχαν ήδη εντοπιστεί και άλλα τεχνικά ζητήματα, όπως διαρροή υγρού υδρογόνου, που διέκοψε πρόωρα μια δοκιμή προσομοίωσης εκτόξευσης. Πλέον, η υπηρεσία εμφανίζεται αισιόδοξη ότι η πρώτη επανδρωμένη πτήση γύρω από τη σελήνη, μετά από περισσότερα από 50 χρόνια, θα πραγματοποιηθεί στις αρχές Απριλίου, με πρώτη πιθανή ημερομηνία την 1η Απριλίου και εναλλακτικές τις επόμενες ημέρες. Στο μεταξύ, το πλήρωμα των αστροναυτών της αποστολής Artemis 2 μπήκε σε καραντίνα την Τετάρτη στο Χιούστον, στο πλαίσιο της προετοιμασίας για την εκτόξευση.